18 λεπτό. Ο Σαραβάκος εκτελεστής του φάουλ, ψιλοκρεμαστά. Διώχνει ο Γκουλής προσωρινά. Ο Κουρμπανάς για το Μαραγκό. Το σούτ του Μαραγκού. Η μπάλα στο Βαζέχα. Το σούτ του Βαζέχα και η μπάλα στα δίχτυα του Γρηγοριάδη. Παναθηναϊκός Λεβαδιακός 1-0. Μαραγκός και πάλι για το Βούλγαρο. Αντωνίου, δεν περνάει η παλιά του. Τόγιας, Κασάπης, Καβαλιέρης. Μαραγκός για το Σαραβάκο. Σέντρα του Σαραβάκου για το Βαζέχα. Το σούτ του Βαζέχα. Ένα εκπληκτικό γκολ. Παναθηναϊκός Λεβαδιακός 3-1. Χατζη Αθανασίου. Για το Σαμαρά. Ο Σαμαράς στον Αντωνίου. Αντωνίου και πάλι για το Σαμαρά. Σαμαράς θέλει να βγάλει παλιά για τον Βαζέχα. Ο Βαζέχα γίνεται κάτω της μπάλας και το 5-2. Παλιά του Σαραβάκου για τον Καλατζή στην άλλη πλευρά. Καλατζής θα σεντράρει εκεί όπου είναι ο Μαραγκός. Ο Μαραγκός θα γυρίσει την μπάλα. Η κεφαλιά του Βαζέχα και είναι το 6-2.